Ό,τι βλέπω 8 λεπτά καθυστέρησης θα ξεκινήσει το παιχνίδι. Έχουν λιμιάσει εκεί στον κεντρικό πάγκο η μετάδοση το παιχνίδι. Ένα παιχνίδι που είναι και αυτό φυσικά προσφορά της κατασκευαστικής εταιρείας Europlan, η εταιρεία που είναι κοντά στον αθλητισμό του Λασιθίου και όχι μόνο. Μεγάλη προσφορά της στα ζωντανά παιχνίδια του Σαββατοκύριακου του Ανατολή Σπορ, αλλά και φυσικά της εκπομπής Super Monday που βλέπετε κάθε Δευτέρα στις 9:30. Με τα πολλά ξεκινάει το παιχνίδι με το Γκρούστα να είναι στη σέντρα, η Κρουστιανή είναι με τα λευκά. Η μπάλα φτάνει στο Σταυρακάκι, γέμισμα από αυτόν. Στα όρια της περιοχής Μαυράκης βγαίνει με το κεφάλι του Ταρτάλας. Χαβάκης εδώ δεν θα κάνει το κοντρόλ, ενώ είναι εκτός εστίας ακόμα. Ο Ταρτάλας στο πλασέ πάνω λίγο πριν τη γραμμή με το κεφάλι, μεγάλη ευκαιρία. Με τον Πετάση, 3 άτομα στο τείχος, απευθείας προς το τέρμα και Ζορμπαλάς με γροθιές. Κεφαλιά, η μπάλα τώρα δεν έχει απομακρυνθεί. Ακαμωτάκης έχει γυρίσει αρκετά πίσω για να πάρει την μπάλα. Τώρα βγάζει την παλιά στα δεξιά για τον Μεμετζή. Μεμετζής θα μπει μες στην περιοχή. Μεμετζής θα βγάλει τη σέντρα και η μπάλα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Οπότε θα υπάρχει κάποια κούραση, αν και κάποιοι παίχτες, κάποιοι από τους παίχτες ξεκουράστηκαν. Δεν χρησιμοποιήθηκαν από τον Καπαράκη. Τεβάζει ο Σταυρακάκης. Δεν υπάρχει κάποιο φάουλ. Συνέχεια στο παιχνίδι, Μαυράκης και τώρα βγαίνουν 2-2. Κάνει και τρίτος κίνηση είναι ο Σταυρακάκης. Να δούμε θα πάει σε αυτόν. Σταυρακάκης θα κλείσει θα τσουτάρει με το δεξί. Μπαλά φεύγει από τον Ταρτάλα. Χαβάκης στο rebound. Χαβάκης για να δούμε το αριστερό. Μπαίνει μέσα στην περιοχή, κλείνει. Χαβάκης θα πλασάρει και γκολ! Το 1-0 για τον Γκρούστα. Με ένα γκολ υπέροχης έμπνευσης του Χαβάκη, ο οποίος από πολύ πλάγια πέρασε, θα λέγαμε, την μπάλα από το μάτι της Βελώνας κάτω από τα πόδια του Ταρτάλα και έγραψε το 1-0 στο 18ο λεπτό. Να λοιπόν που η υπεροχή του επιχειρεί δυνατό γέμισμα προς την περιοχή του Κρούστα. Ο τραυλός εδώ λάθος με το κεφάλι μέσα στην περιοχή. Για να δούμε εδώ, ο Ζορμπαλάς θα βγει, γλιστράει και με τα πολλά τελικά η μπάλα θα φτάσει στην αγκαλιά του. Θα βγάλει, Σταυρακάκης εκτελεί, η μπάλα θα σκάσει μπροστά στο Ταρτάλα, ξανά εκτελεί, Χαβάκης, πολύ ωραία, θα τη φέρει στο αριστερό, το σου του Χαβάκη, λίγο έλειψε να με πάσα αυτή τη φορά, με το δασκαλάκι, Πετάσεις, απευθείας η μπάλα με το κεφάλι, η μπάλα στον αέρα, Ζορμπαλάς θα βγει και θα μπλοκάρει πάνω από σώματα. Μίγκας με τα αριστερό, η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, είναι μόνος με το κεφάλι, Ζορμπαλάς με τα πόδια, μεγάλη απόκρουση. Η φάση όμως έχει συνέχεια από τα δεξιά, η πάσα ξανά, πλασέ, για σαν πάσα ήταν αυτό, δεν ήταν πλασέ, υπάρχει πεσμένος παίκτης του Κρούστα, η φάση δεν έχει λήξει και η μπάλα μέσα στην περιοχή, σου το κάρι και έχουμε offside. Δεν πέτυχε το τέρμα που ήθελε ο Όφη σε αυτή τη φάση. Η κεφαλιά, αν δεν κάνω λάθος, ήταν του Χριστάκη. Εκεί Πετάσεις, θα σκάψει η μπάλα μέσα στην περιοχή με το κεφάλι προς το δεύτερο δοκάρι. Όπως και γίνεται, η μπάλα στο ύψος του πέναντι, ο Ταρτάλας βγήκε, ενώ διαμαρτύρεται ο Σταυρακάκης για κάποιο τράγμα του Πετάση. Ακόμα είναι στο έδαφος ο παίκτης του. Όλα αυτά είναι στον Πετάση, ο οποίος αλλάζει παιχνίδια τον Μεμετζή. Μεμετζής έχει κοντά του τον Κουρίνο. Θα κάνει σούτ απευθείας, εύκολα ο Ζορμπαλάς. Για τον Ακαμωτάκη, να μάθει θα φτάσει. Προς εκείνο πάει με το κεφάλι, εκείνος προς τα πίσω. Μίκας θα κατεβάσει, τη φέρει στο δεξί και το σούτ και γκολ. Το γκολ για τον Όφη με τον Βασίλη Μίγκα. 1-1 για τον Όφη σε ένα νεκρό σημείο. Σε ένα νεκρό σημείο του αγώνα, εκεί που όλοι περίμεναν θα λήξει το ημίχρονο, τελικά ο Όφη δεν είπε την τελευταία λέξη και από αυτό το πλάγιο για τη γυριστή του Ακαμωτάκη ο Μίγκας κατέβασε την μπάλα και πλάσαρε πριν από λίγο με τον Βασίλη Μίγκα. Τώρα θα ακουστεί το τελευταίο σφύριγμα του πρώτου ημιχρόνου από τον διαιτητή Κουτσελάκη. Ξεκίνημα δεύτερου ημιχρόνου με τον Όφη στη σέντρα. Μαυράκης για τον Σισκάκη. Η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, περνάει από όλους. Μεγάλη ευκαιρία για τον Κρούστα. Για τον Χριστάκη, εκείνος με τη μία για τον
Μπαριτάκης, σέντρα μέσα στην περιοχή. Ακαμωτάκης δεν θα πιάσει το πλασέρ και το Μίγκα στο σουτ κόντρα σε αμυντικό και κόρνερ μέχρι τη σέντρα. Τραυλός, Σταυρακάκης πάλι πετάσει εκεί. Πανταχού παρόν ο παίχτης του Όφη. Γέμισμα προς την περιοχή, δεν υπάρχει offside. Σγουρός, Μακράκης εδώ πήγε να γυρίσει προς τον Στρομπαλά. Λάθος της άμυνας και έχουμε επιθετικό φάουλ. Το Σισκάκι, για να δούμε εκείνος. Θα κατεβάσει την μπάλα. Θα βγάλει σέντρα. Ταρτάλας με τις γροθιές, δεν απομακρύνει την μπάλα, φτάνει στην περιοχή. Το σουτ δεν θα γίνει τελικά από τον Ρούστα. Μαυράκης, Μακράκης, δεν υπάρχει offside. Χαβάκης εδώ, έχει φέρει στο αριστερό την μπάλα. Το σουτ αποκρούει ο Ταρτάλας. Και στη συνέχεια Διαμαντάκης ψήκει, γέμισμα. Βλέπουμε εδώ έχει ξεσηκωθεί η κερκίδα. Και ο Σκύλος εδώ πάει να πιάσει την μπάλα. Τόσο πλάγια πήγε η μπάλα. Ενώ εδώ είχαμε κάποια ψημαχία. Δυστυχώς εγώ δεν έβλεπα εκείνη τη στιγμή προς εκείνο το σημείο. Να δούμε όμως αν είδε κάτι ο βοηθός το παιχνίδι. Και τα έχουν με τον Μπαριτάκη από ό,τι βλέπω. Έχουμε πρώτη κίνηση στον Ζορμπαλά, δεύτερη κίτρινη στον Σωρό, τρίτη κίτρινη στον Ακαμωτάκη. Κουρίνος δυναμικά, πρώτου Χριστάκη, μπάλα ψηλά, Χαβάκης και Μίγκας είναι εκεί. Τίποτα δεν υπάρχει. Ενώ εδώ δεν ξέρω εδώ πώς να το... Τι να πούμε σε αυτά εδώ. Με το γιατρό του αγώνα τα έχουν βάλει τώρα. Υπήρχε μια ένταση. Κάτι υπόθηκε, δεν ξέρω τι γίνεται. Αρκετή. Να πιέζεται από τον Σισκάκη, Χριστάκης και Σισκάκης δυναμικά σε ένα φάουλ το οποίο αχρίαστο ήταν. Λέει ο Χριστάκης, η μπάλα δεν φτάνει στο περιοχή, τώρα η κεφαλιά γυριστεί, υπάρχει offside και το γκολ. Το γκολ τελικά για τον Όφη στο 92 στις καθυστερήσεις. Πέρασε από όλους η μπάλα, δεν ξέρω ποιος έχει βάλει τον γκολ. Και δεν ξέρω αν κάποιος μπορεί να βοηθήσει με ποιον... Ενώ ο Μίκας εδώ δείχνει να χτύπησε στους πανηγυρισμούς. Αρκετά ευτράπελα έχουν γίνει σήμερα, δεν ξέρω ποιος έβαλε τον γκολ. Μίκας εκεί, κυρίαρχος, Σταυρακάκης, νέο γέμισμα. Υπάρχει ένας παίχτης μέσα στο γήπεδο πεσμένος. Και τελευταίο σφύριγμα του αγώνα, ο Κουτσελάκης σφυρίζει για τελευταία φορά και τα πανηγύρια για τους παίχτες του Όφη, οι οποίοι τα έχουν με τον γιατρό του αγώνα και συγκεκριμένο ο Βασίλης ο Μίκας εδώ. Αρκετό πάθος και ένταση. Τελικό 1-2 στις καθυστερήσεις του αγώνα.